Πάμε. Άλλος. Sorry, φίλε. Τι έγινε, ρε μαλάκα? Hello, Nico. I've been waiting for you. You are late. Ένας Nick Hunter δεν αργεί ποτέ. Ούτε φτάνει νωρίτερα. Φτάνει ακριβώς τη στιγμή που επιθυμεί. Ποιος εσύ? Εγώ είμαι ρε, ο Τζον Χανά. Α, ναι ρε. Και τι κάνεις εδώ? Έχω αυτό που θέλεις. Όχι, συγγνώμη, κοίταξε. Με τιμάει η πρότασή σου, αλλά προτιμώ τα γαϊδουράκι. Δεν βλέπω τον λόγο γιατί να σου το δώσω. Άρε Νίκ, με έσωσες. Συχτούτε για κολόχαρτο με κάνει.